Εσύ που είστε. Που είστε όλοι υγιείς πάνω απ' όλα. Εσύ που είστε. Φέτος μας τα χάλασε λίγο ο καιρός. Αλλά παρόλα αυτά είτε με αυτοκίνητα είτε με κάποιο άλλο τρόπο όλοι είμαστε εδώ πέρα. Κάποιοι με τροχόσπιτα, κάποιοι με αυτοκίνητα. Πριν ξεκινήσουμε να κόψουμε την πίτα, θέλω να πούμε 2-3 πραγματάκια. Θεσσαλονίκη που αγαπούμε πάρα πολύ γιατί είμαστε και βόρειοι. Αποφασίσαμε να βάλουμε ένα καινούργιο μέλος να μας βοηθήσει. Επειδή έξινε όλοι να προσπαθήσουμε να κάνουμε το καλύτερο για το φόρο. Και αποφασίσαμε, δέχτηκε και ο ίδιος βέβαια, να χρήσουμε σαν moderator το Γιώργο τον Καλαμάκη κοινό ως Νένος. Τον παρακαλώ πάρα πολύ να έρθει εδώ πέρα να μας το δει. Μπράβο. Οι moderators δεν είναι κάποιοι μάχοι που κάνουν ξέρω μαγικά μέσα στο φόρουμ. Είναι παιδιά. Σαν τον Νέντο. Χαμηλώ στο μικρόφωνο. Πώς δουλεύει το... Καταρχήν, ευχαριστώ πολύ. Τη μαμά σου, τον μπαμπά σου, πες. Που ήθελα να το πω καιρό, όταν πήρα τον Βαραντέρο, δεν το δώσαρα καθόλου, παιδιά. Καθόλου, δηλαδή το κράτησα μόνο για να κάνω τη δουλειά μου και τίποτα άλλο. Και χάρη του φόρουμ το αγάπησα και δεν το δώσα ποτέ. Και εξαιτίας του Βαραντέρου μου αγάπησα και εσάς πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σε όλες τις εκδρομές μαζί σας. Χαίρομαι να σας βλέπω. Χαίρομαι που γνώρισα τα καθαρά με τα αυτά τα δύο. Όπως επίσης και πολλούς καλούς άλλους φίλους που έχω κάνει με το φόρουμ. Τι να πω, ευχαριστώ πολύ για όλες τις ωραίες στιγμές που μου χαρίσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και κάτι άλλο, τώρα θα σταματήσουμε τους λεωρουφιάνους τους moderator γιατί πλέον θα γίνω και εγώ ρουφιανάκος. Λοιπόν, κατά καιρούς έχουμε κάνει πολλές εκδρομές κυρίως στην κεντρική Ελλάδα γιατί βολεύει και βόρειους και νότιους και δυτικούς και ανατολικούς. Πλέον όμως το φόρουμ έχει ξεπεράσει ξέρω εγώ την κεντρική Ελλάδα και όλοι ξέρουμε ότι πάμε ένα ταξίδι γιατί θέλουμε να δούμε καινούριους τόπους και να κάνουμε νέους φίλους. Η επόμενη πήρα. Με σύμμαχο τη μοτοσυκλέτα μας, φέτος το καλοκαίρι, και τον εκκινούμε από τώρα γιατί είναι ιδιαίτερος προορισμός, αποφασίσαμε να πάμε στην Κρήτη. Είναι λίγο μακριά για κάποιους από το βορρά. Είναι λίγο χρονοβόρο το ταξίδι γιατί πρέπει να πάρεις και ένα καράβι. Αλλά οι φίλοι μας οι κριτικοί εκεί πέρα μας περιμένουν πάρα πολύ και έχουν κάνει μια πολύ καλή οργάνωση. Επειδή έχουμε επιλέξει, έχουμε κλείσει ξενοδοχείο, έχει βγει το πρόγραμμα. Το μόνο που περιμένουμε από εσάς είναι να δηλώσετε πρόθεση συμμετοχής για να ξέρουμε πώς θα είμαστε πάνω κάτω. Ημερομηνίες πες. Οι ημερομηνίες φαίνονται στο ημερολόγιο του 2010. Είναι το πρώτο Σαββατοκύριακο του Ιουλίου. Νομίζω 2, 3, 4 Ιουλίου. Αν δεν κάνω λάθος. Τετραήμερο τουλάχιστον. Αρκεί να εξασφαλίσουμε την επιστροφή μας από εκεί. Ο πρώτος. Γιατί να γυρίσουμε τα γόνατα. Το μηχανάκι δεν νομίζω να μπορέσει. Χανιά μας.